Έχεις κάτι, Μπομπ Σφουγγαράκι? Ναι, έχω! Πρέπει να πάω! Πάω! Το βλέπω. Πάρε. Το κλειδί του μπάνιου! Και θέλω να επιστρέψεις το κλειδί του μπάνιου στο γραφείο μου, αλλιώς θα μπει σε μεγάλους μπελάδες, κύριε. Ευχαριστώ, κυρία Παπ! Και κάνε γρήγορα, μην χαζολογάς. Ευχαριστώ! Μάλιστα! Ορίστε, αγόρι μου. Πω, υπογραφή του Γοργόνου και του αγοριού Πεταλίδα. Τώρα θα ζηλεύουν όλοι οι θαυμαστές των σούπερ ηρώων. Επόμενος. Μ' αρέσει πολύ να υπογράφω βιβλία. Γιατί το κάνουμε? Γεια Γοργόνε, γεια αγόρι Πεταλίδα! Θα υπογράψετε τα βιβλία μας! Φυσικά. Ορίστε. Ευχαριστούμε! Παρακαλώ, παιδιά. Και μην ξεχνάτε, μείνετε στο δρόμο του κακού. Μείνετε μακριά από το δρόμο του κακού. Α, τι είναι το κακό? Μα θα με τρελάνει αυτό. Εντάξει, είχε πλάκα. Τώρα πρέπει να επιστρέψω πίσω. Κοίτα, Μπομπσφουγγαράκι! Ας την πιάσουμε. Και η τάξη μου! Είναι πιο κοντά από εδώ. Α, περίμενε! Δεν έχεις καν δίκτυ, Πάτρικ! Πάτρικ! Πω, μα το Ποσειδώνα, δεν το πιστεύω! Φοβερό, έτσι. Πώς το έκανες αυτό? Δεν το έκανα. Αυτές το έκαναν. Είναι φιλικές. Πω! Φίλε μου, έλεγες αλήθεια! Είστε ελεύθερες τώρα! Παγωτό! Έλα τώρα, δεν έχω χρόνο! Ναι, 4 μπάλες. Πάτρικ, το ξέχασες! Πρέπει να φύγω! Μην είσαι τόσο γκρινιάρης. Να, θα σου πάρω ένα φωνάκι. Συγχαρητήρια! Είσαι ο 100ος μου πελάτης. Από εδώ και μπρος μπορείς να φας όσο παγωτό θέλεις δωρεάν. Λοιπόν, αυτή ήταν σίγουρα μια υπέροχη μέρα, αλλά τώρα πρέπει να γυρίσω στην τάξη μου. Ό,τι πεις, φίλε. Πού νομίζεις ότι πηγαίνεις, Μπομπ Σφουγγαράκι? Μόλις ήρθες. Λυπάμαι, Σάντι, πρέπει να γυρίσω στην τάξη μου.